Γεια σου, με θυμάσαι? Είμαι ο Γιώργος, ο πρωταγωνιστής σε αυτό το βίντεο. Πρόσφατα μετακομίσαμε με την οικογένειά μου και αυτό που βλέπεις πίσω μου είναι το καινούριο μου δωμάτιο. Θέλεις να σου το περιγράψω? Τέλεια, πάμε να το σχεδιάσουμε από την αρχή. Στο δωμάτιό μου λοιπόν υπάρχει ένα παράθυρο με κόκκινες κουρτίνες. Στα αριστερά του παραθύρου είναι το κρεβάτι μου. Όταν κάνει ζέστη, σκεπάζομαι με σεντόνι. Όταν κάνει λίγο κρύο, σκεπάζομαι με κουβέρτα. Και όταν κάνει πολύ κρύο, παίρνω το πάπλωμα. Πάνω στο κρεβάτι είναι το μαξιλάρι μου και φυσικά το αρκουδάκι μου, χωρίς το οποίο δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δίπλα στο κρεβάτι μου υπάρχει ένα μικρό τραπεζάκι όπου βάζω το ξυπνητήρι. Στην άλλη μεριά του δωματίου είναι η βιβλιοθήκη. Στα ράφια της βιβλιοθήκης υπάρχουν πολλά βιβλία. Μερικά τα έχω διαβάσει και άλλα όχι. Ανάμεσα στην βιβλιοθήκη και το παράθυρο είναι η ντουλάπα. Απέναντι από το κρεβάτι είναι μία συρταριέρα, πάνω στην οποία είναι η τηλεόραση. Ανάμεσα από τη συρταριέρα και το κρεβάτι και μπροστά από την ντουλάπα υπάρχει ένα χαλί. Πάνω στο χαλί είναι η καρέκλα μου και το γραφείο μου και πάνω στο γραφείο μου έχω μία λάμπα και φυσικά τον υπολογιστή μου. Γεια σου και πάλι! Σου άρεσε αυτό το βίντεο? Αν ναι, μπορείς να επισκεφτείς την ιστοσελίδα μας locosporelgriego.com όπου θα βρεις όλα τα βίντεό μας οργανωμένα σε κατηγορίες και επίπεδα. Τα λέμε εκεί. Γεια!